Τι παιδί μου. Πού πάμε? Πάμε. Περίμενε. Βγάλει μια φωτογραφία. Κάτσε να βρω βίντεο. Από εδώ πέρα. Άμα από εκεί εμείς δεν θέλουμε ξαπλώστρα. Έλα. Δεν τι ωραία που είναι. Κύμα. Άιρα. Κοίτα εδώ. Μωρή. Θα πω να τους βγάλαμε πρώτη φορά από το σπίτι. Άιρα. Τι αγάπη μου. Θα μπούμε τώρα. Δεν ξέρω, τι θα πεις, έχει κύμα. Δεν ξέρω, δεν νεράει. Αειράκι μου, κολυμπάς αγάπη μου. Ρε γουρούνι. Μωρή γουρούνα. Πάνω μου κιόλα. Ευχαριστώ πολύ. Μην τους πετάς άμμο. Κοίτα εκεί. Θα βάλει μες στα μάτια. Μωρή γουρούνα. Στην καρότσα θα σε βάλω. Στην καρότσα θα σε βάλω. Έμπλεξε λίγο ρε. Κοίτα εδώ. Η απόλυτη. Θα απολαμβάνεις